Λοιπόν, από ό,τι είδατε και από το shorts, από ό,τι οι κόσμοι μου έχουν διαγραφτεί. Οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να φτιάξω καινούριο βίντεο. Τώρα τι να κάνω. Δεν κατα... Μάλιστα. Τι γίνεται. Έλα τώρα Minecraft. Τι μου έλεγε, μισό λεπτό. Πάτησε OK χωρίς να καταλάβω τι έλεγε. Εντάξει. Ρε φίλε, δεν καταλαβαίνω γιατί μου σβήσκαν οι κόσμοι. Μου είχαν σβηστεί οι κόσμοι. Είναι πολύ άδικο αυτό το πράγμα. Βεβαίωση. Είναι πολύ άτιμο. Τέλος πάντων. Θεέ μου. Δεν μπορώ, έχω νευριάσει τώρα. Τώρα ρε φίλε. Κρίμα ρε φίλε, τόσο κόπο είχα κάνει. Τι να πω κι εγώ. Επίσης αυτό έχει πέρα με τα παιχνίδια, σκέφτομαι να το κάνω. Απλά είχα δει λίγο YouTube και ξέχασα να κάνω βίντεο για τα παιχνίδια. Και γενικά δεν είναι ωραίο όταν είναι τη νύχτα γιατί δεν είναι τόσο κόσμος φωτισμός. Οπότε σκέφτομαι να κάνω αύριο, υποθέτω. Οπότε ναι. Επίσημα μου έχει. Όχι, μου έχει τακτοποιήσει τα παιχνίδια χωρίς να με ρωτήσει. Και έτσι έχω χάσει κάποια από αυτά. Αλλά ευτυχώς όχι τον κεντρικό χαρακτήρα. Οπότε πρέπει να τα ξαναψάξω. Και επίσης αυτό το ρομποτάκι που είχατε δει εκεί πέρα που είναι φτιαγμένο από Lego. Και αυτό τώρα μάλλον έχει χαλάσει γιατί το έχει βάλει σε κουτί η μάνα μου. Και δεν με ρώτησε αν ήθελα να το βάλω σε κουτάκι. Συγγνώμη που κοιτάω την ώρα. Απλά θέλω να δω τι ώρα είναι γιατί δεν ξέρω ακόμα πώς να μου το κοινώ την κάμερα γενικά. Αν ήξεραν γενικά, δεν υπάρχει εδώ πέρα η κάμερα να μου λέει πόση ώρα. Ναι, συγγνώμη, ξεχνιέμαι κιόλας. Λοιπόν, ναι, γενικά δεν ξέρω πόση ώρα. Sorry, ακούγομαι λιγάκι κρυωμένος, είμαι λιγάκι άρρωστος, τέλος πάντων. Ναι, δεν ξέρω αν η κάμερα, πόση κάμερα μπορώ να τη φέρω εδώ πέρα. Για να μπορεί να μου δείχνει πόση ώρα γράφει. Ώστε έτσι να μην χρειαστεί να κοιτάω την ώρα. Ναι. Δεν χρειάζεται να κοιτάω την ώρα. Επίσης κερδίζω χρόνο, μην κάνω το πράγμα συνέχεια. Επίσης για να μην αγχώνομαι γενικά, γιατί γενικά αγχώνομαι. Δηλαδή δεν θα ξέρω πόσος μόνος μου μένει ακόμα μέχρι να φτάσει στο υπέρετο όριο για να μην χρειάζεται γιατί θέλω να το είναι μεγάλο το βίντεο αλλά έχει και πολύ μεγάλο, όχι γιατί αχ, χαζομάρα έκανα, μισό λεπτό, λάθος, blocks, λάθος, έπρεπε να φτιάξω pick, έδιωξα ξεκούρι και αυτό χρήσιμο, αλλά όταν παίζει Minecraft συνήθως αυτό κάνει, συνήθως, φυσικά αυτό ήθελα να φτιάξω αλλά το ξέχασα. Ναι. Τώρα λέει και πέτρα θα βρω. Δεν ξέρω αν θα βρω και διαμάντια. Όχι, εντάξει, είπαμε είναι υπερβολικά χαμηλό υψόμετρο για να υπάρχει διαμάντια εδώ πέρα. Η coal. Βασικά coal δεν ξέρω. Δεν ξέρω γενικά και πολλά για το Minecraft. Ή βασικά όχι για το τι λέω. Γενικά για. Πώς λέγεται η λέξη τώρα, ξέχασα. Μην με βρίσκετε στα σχόλια. Τώρα, ναι, πώς λέγεται. Πάρα ξέχασα τι ήθελα να πω. Ναι, ξέρω που δεν με βρίσκεται κάποιο σχόλιο. Τέλος πάντων. Οκ, λοιπόν, πέθανα. Αυτό το έχω ξεχάσει. Ωραία. Ναι. Ξέχασα σε τέτοια biome υπάρχει το ενδεχόμενο να βρεις αυτό το πράγμα. Αν και υπάρχει τώρα το αποφύγεις. Αν ξέρεις. Δηλαδή. Τώρα εδώ πέρα. Στο χιόνι των κακών δεν υπάρχει ζωή. Όχι τόσο πολύ ζωή του λέει. Δηλαδή υπάρχει απλά. Βλέπετε γενικά δεν. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι φυσιολογικό. Μάλιστα. Δεν μπορώ να φοβάμαι. Ωραία. Λοιπόν αυτό εδώ πέρα είναι που βουλιάζεις. Αλήθεια. Είναι που βουλιάζει αυτό εδώ. Όχι. Το ήξερα. Ρε φίλε αυτό το. Πολύ σπαστικό. Τώρα εγώ που να πάω ακριβώς. Μάζεψα. Βλέπετε τι σας έλεγα. Όχι.
Ω Θεέ μου, δεν ξεκινήσαμε καλά. Σοβαρά τώρα game. Δεν μ' αρέσει τόσο πολύ αυτό το bio μου, δεν καταλάβω. Αν καταλάβω, δεν ξέρω. Ναι, συγγνώμη, πρώτα θέλω να συγκεντρωθώ να δω αυτά εδώ πέρα. Ας πούμε, αν το ακουμπήσω θα πέσω. Δεν γίνεται το διάτσιμο, ρε φίλε. Άντε να τελειώνω. Ωραία. Τέλος λοιπόν να πετύσω σαν άνθρωπος. Στο Minecraft. Ωραία λοιπόν, βρήκα νερό. Γιατί συνήθως στα ποτάμια δεν έχει και πολύ νερό. Αχ, και λίγο ρασίδι επιτέλους. Σαν άνθρωπος δεν περπατάει. Ωραία. Από ό,τι φαίνεται τελείωσε το βυθισμένο χιόνι που μπορεί να βυθίσει μέσα του. Ναι, βυθισμένο χιόνι, που καλά τα είπα. Τέλος πάντων το χιόνι που βυθίζεις μέσα. Βασικά υπάρχει χιόνι που δεν βυθίζεις μέσα του. Τώρα σκέφτομαι να κάνω καμιά φάρμα. Θα σπάσω όλο το πάγο εδώ πέρα. Ωραία. Όχι, δεν γίνεται. Ήλπιζα να μπορούσα να τα πάρω όπως. Ναι, μ' άρεσε. Και αυτό σωστά το ξέχασα. Ναι, ξέχασα να βάλω αυτά εδώ πέρα για να τρώσω εδώ πέρα γενικά. Όχι, πρέπει να βρω και σπόρους. Το ξέχασα τελείως αυτό. Σπόροι, που είστε? Ναι, πολύ σπάνιο γενικά να βρει σπόρους εδώ πέρα. Φιλιππί 34. Αχ, πρέπει να το κλείσω. Ωραία. Βρίσκω σπόρους και μάλλον το λήξω εκεί. Ναι, ξέρω. Δεν ξέρω αν ήξερα πως να βρω γενικά να δω τι ώρα είναι. Δεν θα το σταμάταγα εγώ, γιατί θα το σταματάγα εδώ πέρα. Γιατί, ναι, τέλος πάντων. Αχ, τέλος πάντων. Κάτσε να εδώ πέρα θα βρω σπόρους. Ωραία. Λοιπόν, βρήκα σπόρους. Κάτσε μισό λεπτάκι όμως, μισό λεπτό. Να δείτε εδώ πέρα. Ναι. Τι έπαθε το Minecraft. Μη μου ξανασβήσουν το. Όχι, εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Οπότε γενικά αυτό με τα παιχνίδια σκέφτομαι να το κάνω αύριο. Αν και έχω και πολύ διάδορα. Ναι. Ναι, τέλος πάντων. Βασικά έχω λίγο χρόνο ακόμη. Ωραία. Μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ωραία. Προλαβαίνω, έχω λίγο χρόνο. Ωραία. Είναι και 35, οπότε. Τώρα μην μου ζητώ τα ξανασβηστούν οι κόσμοι. Πριν από λίγο τους έδειξα. Ωραία. Ναι, σωστά. Το ξέχασα. Αχ. Μάλιστα. Μην σκοτώνεις δελφίνια. Θεέ μου. Να δεις τώρα. Έτσι πρώτα. Όπως και να έχει. Και 40 θα σκέφτομαι να το κλείσω. Συγγνώμη αν είναι κάπως μονότονο το υλικό που βγάζω τελευταία. Γιατί έχω σκεφτεί γενικά να μην βγάζω μόνο Minecraft βίντεο. Τώρα δεν έχω κάνει και πολλά βίντεο τελευταία. Επειδή είχα πάρει. Ένα σκύλος. Ωραία, λοιπόν. Έλα ρε παιχνίδι, μη μου πεις ότι δεν μπορώ να φυτρώσω εδώ πέρα. Βασικά, ίσως να μην μπορώ να φυτρώσω επειδή είναι biome του πάγου. Επειδή είναι μέρος του πάγου, ναι. Στα ελληνικά έτσι λέγεται, μέρος του πάγου. Νομίζω. Ναι. Αυτό θα πάρει πολλή ώρα. Είναι γενικά πολύ σπαστικό που δεν. Που σβήστηκαν όλοι ο κόσμο. Όσοι δείτε το shorts, καταλάβετε. Ρομαντικά. Είχα τόσους κόσμους. Είναι πολύ κρίμα. Τι να πεις. Είναι γενικά αδικία αυτό. Τι γίνεται τελικά με τους κόσμους. Δεν γίνεται μια φορά να μου σβηστούν. Για λίγο το πίστεψα ότι δεν θα μου σβηστούν. Γιατί γινόταν και πιο συχνά αυτό γενικά. Και με τον πρώτο κόσμο νομίζω. Αλλά τον πρώτο κόσμο δεν το ανέβασα γιατί δεν ήθελα. Δεν μπορούσα να το δείξω αυτό. Οπότε ναι. Γι' αυτό δεν ανέβασα το πρώτο βίντεο με το original. Κανονικά ήμουν εκεί σε ένα τέτοιο μέρος. Αλλά χωρίς τον πάγο. Και ναι.
Δεν ήθελα να το δείξω γενικά αυτό. Το πρώτο βίντεο με το Minecraft. Τώρα πρέπει να τα ξανακάνω πάλι από την αρχή. Γιατί από τον πρώτο κόσμο που είδατε είχα βρει village. Είναι κάπως κρίμα τόση πρόοδο να πηγαίνει τζάμπα. Είναι πολύ κρίμα. Είναι και 38 πέρα. Πραγματικά δεν με βολεύει καθόλου που η κάμερα είναι έτσι. Ω, μια λευκή λεπού. Πού πάει. Κοιτάξτε. Αν είναι αυτή η αλεπού κρατούσε μπέρις, μάλλον θα τη σκότωνα. Γιατί θα ήταν το μόνο φαγητό που μου μπορεί. Αν κρατάει μπέρις, κρατάς μπέρις. Δεν κρατά. Ω, ψάρι. Ελάτε εδώ πέρα. Κανονικά δεν σκοτώνω ψάρια. Ψάρια γενικά, αλλά τα χρειάζομαι. Συγγνώμη ψαράκια, αλλά έτσι είναι. Νόμος της φύσης. Ωραία. Θα φτιάξω καμιά φωτιά, σκέφτομαι. Α, ναι. Δεν μου φτάνει. Πρέπει να φτιάξω και σπίτι βασικά. Ίσως το κάνω στο δεύτερο μέρος. Βασικά τι δεν λέω, ίσως το κάνω. Θα το κάνω γιατί πώς να επιβιώσω χωρίς σπίτι δεν είναι το κάνω για εσάς. Το κάνω επειδή πρέπει να φτιάξω σπίτι. Γιατί αν φτιάξω σπίτι δεν θα επιβιώσω. Γιατί δεν θα επιβιώσω δεν θα υπάρξει σειρά. Βασικά θα υπάρξει. Δεν είναι ότι θα πεθάνω. Και έχω σκεφτεί να είμαι σε 100 ημέρες. Τώρα, στο προηγούμενο σας είχα πει ότι δεν θέλω να βρω το χειμώνα. Δηλαδή, τι έκανετε στην τελική αυτό το. Ναι, μας τρόμαξε όντως, γενικά τον κόσμο. Αλλά μήπως μας επιτίθεται επειδή ξέρουμε ότι θα το επιτεθούμε. Από να το ξέρει αυτό. Εγώ πιστεύω ότι το Herobrine είναι απλά ένας hacker. Και υπήρχε κάτι που, ένα βίντεο που λέγανε ποιος είναι ο Herobrine. Λέγανε ότι ήταν ότι κάποτε υπήρχε στο παιχνίδι, αλλά τον έβγαλε η Mojang και λέει ότι δεν υπάρχει. Δηλαδή μας λένε ψέματα. Τώρα δεν ξέρω αν ακούσει και αυτό που ακούσατε, το ξυπνητήρι μου ήτανε και νομίζω ότι το αφήσω κάπου εδώ. Οπότε ναι. Ελπίζω μην ξανασβηστούν οι κόσμοι, το βλέπετε. Τσι. Ναι, τέλος πάντων. Ωραία, λοιπόν. Οπότε ναι.